σήμερα έχω πάρει τον μπαμπά μου, ο Εδικός. Καλημέρα. Και σήμερα και καλώς ήρθατε σε άλλη ένα βίντεο του Streams.gr. Σήμερα πηγαίνουμε στα Τρικάλα να βρούμε την ομάδα μας, να βρούμε την ομάδα μας, να τη βρούμε, να πάρει και μια πλούζα γιατί εγώ δεν έχω. Σωστά δεν λέω παπά? Για πλούζα δεν ξέρω ακόμα. Αλλά θα δούμε. Και μετά θα δείτε ποιος θα συναντήσουμε. Θα δείτε μετά. Σε λιγάκι, μόλις φτάσουμε. Και μετά θα πάμε όλοι μαζί σουβλάκι. Μου αρέσει πολύ εμένα. Και θα πάμε όλοι μαζί. Μετά θα ξαπλώσουμε για λίγο. Μετά θα ξαπλώσουμε για λίγο να ξεκουραστούμε. Ο μπαμπάς μου. Ναι, δεν θα ξαπλώσουμε. Θα πάμε για καφέ μετά. Πάμε για καφέ μετά και θα γυρίσουμε στο χωριό. Και θα γυρίσουμε εδώ. Στο χωριό μας. Στο χωριό μας. Subscribe. Πατήστε το κόκκινο κουμπάκι και το like. Και πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάσετε τις περιπέτειες μας και τα vlog μας. Γιατί παπά γιατί κάνουμε vlog τώρα, Για πατήστε το κόκκινο κουμπάκι και το like και το κουδουνάκι για να μην χάσετε ούτε ένα Ούτε ένα βίντεο. Ούτε τα vlogάκια μας στις περιπέτειές μας. Φιλάκια από εμάς. Φιλάκια, γεια σας. Αγαπητικά, εδώ. Για γνώρισε τώρα εσύ, μεγάλε, τα παιδιά. Για λέγε ποιοι είναι. Για πες. Ο Χρήστος και ο Λάκης. Μπράβο. Ο Μπίλιας και ο Γλυκούλης. Ο Γλυκουλής. Και ο κύριος από εκεί είναι ο Σοκράτης. Ρε, κάτι ο Σοκράτης για μας. Ο Κυριάκος. Ο Κυριάκος, βρε και ο Σοκράτης. Κάτι λέει ο Σοκράτης για μας. Θα βρει ζουμπίλια ο Σοκράτης που δεν είμαι στο ρέντε. Φλαράκι. Φλαράκι. Το σερβερ που σε έστειλα, το Redem, το έχει πει που έπαιζε Chief Marshal στο σερβερ που παίζαμε. Στο Ρίμπιζα. Τώρα πάμε. Ωραία, προχώρε ευθεία. Ευθεία, προχώρε ευθεία. Όμως πάει δρόμος. Να ρωτήσουμε λίγο στον μπακαλόκο άμα έχει σουβλάκι και τέτοια. Εκεί που είναι το αυτοκίνητο. Εκεί που είναι τα πολλά τα αυτοκίνητα, πάω να ρωτήσω. Εκεί που είναι τα πολλά τα αυτοκίνητα. Μέσα από εδώ. Εσύ από πού ήρθες, μπήκες έτσι εδώ? Όχι από εδώ, από πού και από τον άλλο δρόμο. Με έβαλε ο Γλυκούλης. Σε έβαλα μέσα από τα στενά, να δεις πως είναι το στενό μέρος. Από τα στενά και εκεί, από τα σουκάκια. Μπες από εδώ, μπες εκεί και μπες εκεί. Σίγουρα θα έχει κανένα σουκάκι. Για τα σουκάκια με έβαλε μέσα. Λίγο δύσκολο να πεις τέτοια ώρα. Πάμε στα 10 λοσσόρα, θα πάμε. Τι έχει, καλαμάκια, τι έχει, ό,τι έχει. Καλαμάκια, καλαμάκια. Ξέρεις γιατί είναι μετά το Είναι για τσίπουρα. Είναι για τσίπουρο, το έχει και για τσίπουρο. Τι πες εσύ? Μπες, μην πεις μέσα, μπρος μπες έτσι ρωτήσω. Κατέβασε σωστό και ρώτα. Να ρωτήσω αν έχεις σουβλάκι. Καλαμάκια, τι έχει, ό,τι έχει. Ναι, Καλαμάκι, καλαμάκι. καλαμάκι, τι, κάτσε το πω. Από το τίποτα. Αυτό, περίπου. Είναι και Παναγιώτηνα. Αυτό είναι το κεφάλαιο του